Περίπου κάθε 3 με 5 χρόνια, οι οπαδοί των βιντεοπαιχνιδιών ανταμείβονται με μια κονσόλα νέας γενιάς. Με αυτόν τον τρόπο, το gaming αναπτύσσεται συνεχώς, προσφέροντας όλο και καλύτερη εμπειρία στους gamers. Η τεχνολογία εξελίσσεται ανά τις δεκαετίες σε όλα τα μέσα, ωστόσο το gaming βασίζεται στις λεγόμενες κονσόλες γενιάς. Οι τρεις μεγαλύτερες εταιρείες που έχουν τραβήξει την προσοχή των gamers τα τελευταία χρόνια είναι η Microsoft, Sony και Nintendo. Τα τελευταία χρόνια έχουμε δει τεράστια συστήματα όπως το Sega, το Atari, το Intellivision και άλλα, αλλά σήμερα οι τρεις μεγάλες εταιρείες κυριαρχούν απολύτως στην αγορά κονσολών. Φυσικά δεν είναι μόνο οι προδιαγραφές και οι πωλήσεις που κάνουν μια κονσόλα ξεχωριστή. Τα παιχνίδια είναι επίσης ένα από τα σημαντικότερα συστατικά της επιτυχίας. Ένα σύστημα είναι τόσο καλό όσο οι εφαρμογές που το υποστηρίζουν. Η ποιότητα και η ποσότητα των πρωτότυπων και τρίτων τίτλων μπορεί να απογειώσει ή να καταστρέψει μια κονσόλα. Και ενώ είχαμε μερικές τεχνολογικά ισχυρές κονσόλες με την πάροδο των ετών, μόνο μερικές έχουν καταφέρει να περιλαμβάνουν έναν αρκετά μεγάλο κατάλογο εξαιρετικών βιντεοπαιχνιδιών. Λαμβάνοντας υπόψη όλα αυτά, ας δούμε ποιες είναι οι κονσόλες gaming που έχουν κυριαρχήσει τις τελευταίες δεκαετίες. Ξεκινώντας από τη δεκαετία του 1970 και πιο συγκεκριμένα το 1977, έχουμε την κυκλοφορία του Atari 2600. Ήταν μια οικιακή κονσόλα βιντεοπαιχνιδιών που αναπτύχθηκε και παρήχθη από την Atari Inc. Κυκλοφόρησε στις 11 Σεπτεμβρίου του 1977 και δημοσιοποίησε τη χρήση υλικού που βασίζεται σε μικροεπεξεργαστές και παιχνίδια που αποθηκεύονται σε εναλλάξιμες κασέτες ROM. Αυτή η μορφή χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά στο Fairchild Channel F το 1976. Η αρχική κονσόλα Atari μετονομάστηκε σε Atari 2600 το 1982, όταν η Atari κυκλοφόρησε την κονσόλα επόμενης γενιάς Atari 5200. Επόμενο στη λίστα είναι το Nintendo Entertainment System. Ενώ το Atari 2600 ήταν το πρώτο σύστημα οικιακών βιντεοπαιχνιδιών, το αρχικό Nintendo Entertainment System έφερε σίγουρα την επανάσταση στον κόσμο των οικιακών κονσολών. Το Nintendo Entertainment System παρουσίασε δημοφιλή παιχνίδια όπως το αρχικό Legend of Zelda και το sequel του Donkey Kong Classics, καθώς και τα τρία πρώτα παιχνίδια Super Mario Bros. Μια ακόμα δημοφιλής κονσόλα για την εποχή της ήταν και το Sega Genesis που κυκλοφόρησε το 1988. Αν και συχνά επισκιάστηκε από την Nintendo, η εταιρεία Sega κατάφερε να είναι μπροστά από την ανταγωνίστριά της, απελευθερώνοντας την 16-bit κονσόλα της πριν από την Nintendo. Η Sega κυκλοφόρησε αρκετά επιτυχημένα παιχνίδια στην κονσόλα Genesis, με κυριότερο το Sonic the Hedgehog. Σε αντίθεση με την Nintendo, η Sega δεν απέφυγε τα βίαια βιντεοπαιχνίδια στο σύστημα παιχνιδιών της. Το περίφημο μαχητικό παιχνίδι Mortal Kombat μεταφέρθηκε τόσο στο Genesis όσο και στο Super NES. Ωστόσο, η έκδοση για το Super NES επεξεργάστηκε το χαρακτηριστικό gore του παιχνιδιού, ενώ το Genesis παρέμεινε πιστό στην αρχική έκδοση Arcade. Το Genesis σηματοδοτεί την πλησιέστερη κονσόλα της Sega που έχει φτάσει στην τεράστια δημοτικότητα της Nintendo. Από τη λίστα μας δεν μπορεί να λείπει φυσικά η πρώτη και πιο επιτυχημένη από όλες τις φορητές κονσόλες της γενιάς της, Nintendo Game Boy. Διαθέτοντας εμβληματικούς τίτλους όπως το Super Mario Land και το Pokémon, η κονσόλα είχε επίσης μια λογική τιμή. Αυτό επέτρεψε στο Game Boy να κυριαρχήσει στην αγορά των φορητών κονσολών gaming. Η κυριαρχία της Nintendo στις φορητές κονσόλες συνεχίζεται μέχρι σήμερα, με τους διάφορους διαδόχους του Game Boy, συμπεριλαμβανομένων των Game Boy Color και Game Boy Advance, να παραμένουν εξαιρετικά επιτυχημένοι. Ο διάδοχος της σειράς Game Boy, το Nintendo DS, παραμένει η δεύτερη κονσόλα παιχνιδιών με τις καλύτερες πωλήσεις όλων των εποχών και η φορητή κονσόλα χειρός με τις μεγαλύτερες πωλήσεις. Το 1994 κυκλοφόρησε για πρώτη φορά το Sony PlayStation, μία από τις πιο σημαντικές και πιο διάσημες κονσόλες παιχνιδιών όλων των εποχών. Όπως έχει ήδη γίνει φανερό, η Nintendo κυριαρχεί σε διάφορες πτυχές της αγοράς συστημάτων βιντεοπαιχνιδιών. Το Nintendo 64, το οποίο ανταγωνίστηκε άμεσα με το PlayStation, ήταν σίγουρα μια σημαντική κονσόλα. Ωστόσο, όπως και άλλες κονσόλες της εποχής, το Nintendo 64 υστερούσε σε ορισμένα χαρακτηριστικά. Το αρχικό σύστημα gaming του PlayStation έφερε μια κινηματογραφική εμπειρία παιχνιδιού στο σαλόνι σας, ενώ απευθυνόταν και σε ενήλικες, κάτι που σηματοδότησε μια νέα εποχή στην οικιακή ψυχαγωγία. Η λίστα μας συνεχίζεται με το Sony PlayStation 2, μια από τις πιο διάσημες κονσόλες παιχνιδιών όλων των εποχών. Το Sony PlayStation 2 είναι και επίσημα η κονσόλα με τις καλύτερες πωλήσεις στον κόσμο, έχοντας πουλήσει πάνω από 157 εκατομμύρια μονάδες.
Το PS2 συνέχισε την κινηματογραφική επιτυχία του αρχικού PlayStation. Συγκεκριμένα, το PS2 ήταν επίσης το πρώτο σύστημα βιντεοπαιχνιδιών που διαθέτει backwards compatibility, πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να παίξει παιχνίδια φτιαγμένα για το αρχικό PlayStation καθώς και για το PS2 νέας γενιάς. Η συνεχιζόμενη δημοτικότητά του οδήγησε στην ασυνήθιστα μεγάλη διάρκεια παραγωγής των 13 ετών. Στην πραγματικότητα, το PS2 δεν διακόπηκε επίσημα μέχρι την κυκλοφορία του μοντέλου PlayStation 4 Pro. Η Microsoft παρέμεινε σταθερός ανταγωνιστής στη Sony όσον αφορά τις κονσόλες βιντεοπαιχνιδιών. Μία από τις πλέον δημοφιλείς κονσόλες της εταιρείας, αλλά και γενικά, είναι το σύστημα Xbox, το οποίο έχει καταφέρει να ανταγωνιστεί σταθερά το PlayStation. Μία από τις μεγαλύτερες αλλαγές που έφερε επανάσταση στον τομέα των βιντεοπαιχνιδιών ήταν ο πολλαπλασιασμός του διαδικτυακού παιχνιδιού για πολλούς παίκτες. Ενώ οι παλαιότερες κονσόλες όπως το Sega Dreamcast είχαν δυνατότητες διαδικτύου, το Xbox Live σημείωσε την πρώτη πραγματικά επιτυχημένη προσπάθεια εμπειρίας παιχνιδιού στο διαδίκτυο. Παρόλο που το Xbox Live κυκλοφόρησε κατά τη διάρκεια του αρχικού Xbox, δεν ξεδίπλωσε τις πλήρεις δυνατότητές του έως ότου κυκλοφόρησε το Xbox 360 το 2005. Μιλώντας για βιντεοπαιχνίδια, δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε την εξέλιξη του PC Gaming, που έχει συμβεί κάπως ανεξάρτητα από τις κονσόλες. Ορισμένες φορές μάλιστα υπήρξε έντονη αντιπαλότητα μεταξύ των παικτών PC και των παικτών κονσόλες. Οι οικιακές κονσόλες παρέχουν γενικά πολύ πιο εύκολη πρόσβαση στον κόσμο του gaming, καθώς ένας υπολογιστής gaming γενικά πρέπει να αγοραστεί σε εξαρτήματα και να συναρμολογηθεί κομμάτι-κομμάτι. Σε αντάλλαγμα για αυτή την επιπλέον προσπάθεια, οι παίκτες υπολογιστών λαμβάνουν μια πιο προσαρμοσμένη εμπειρία, καθώς και καλύτερα γραφικά, ταχύτερη απόκριση και πρόσβαση σε ενημερώσεις τρίτων για ορισμένα παιχνίδια. Μία από τις πιο διάσημες κονσόλες παιχνιδιών που κυκλοφόρησαν από οποιονδήποτε από τους σημαντικότερους παίκτες στον τομέα του gaming είναι το Nintendo Switch. Η κονσόλα κατάφερε να κάνει ένα δυναμικό ξεκίνημα και όπως όλα δείχνουν, το Switch είναι μία από τις πιο επιτυχημένες κονσόλες της Nintendo, ανανεώνοντας πλήρως το gaming όπως το γνωρίζουμε. Το Switch είναι το αποκορύφωμα όλων των δυνατοτήτων της Nintendo, συνδυάζοντας μια ενημερωμένη έκδοση των χειριστηρίων κίνησης μετά το καινοτόμο Nintendo Wii. Εξαιτίας αυτού, το Switch περιέχει πιο ισχυρούς μηχανισμούς κονσόλας που παράγουν μια απολύτως κινηματογραφική εμπειρία παιχνιδιού σε αντίθεση με οτιδήποτε έχει κάνει οποιαδήποτε κονσόλα Nintendo μέχρι τώρα. Ίσως το κλειδί για τη δημοτικότητα του Switch είναι ο διπλός του ρόλος, τόσο ως φορητή κονσόλα όσο και ως οικιακή. Επιπλέον, εκτός από αυτές τις δυνατότητες, προσφέρει και τα αποκλειστικά παιχνίδια της Nintendo, συμπεριλαμβανομένων εξαιρετικά δημοφιλών τίτλων στη σειρά Legend of Zelda και Super Mario. Πριν από το PS5, το PS4 άνοιξε ξανά τη μάχη των κονσολών, αφού το PlayStation 3 επισκιάστηκε από την κυκλοφορία του Xbox 360. Αυτό ήταν λογικό αν σκεφτούμε τους τίτλους παιχνιδιών που προσφέρει, όπως το God of War, το Death Stranding και το The Last of Us 2. Επιπλέον, ήταν η πρώτη κονσόλα με ένα αληθινό ακουστικό VR που λειτουργήσε αρκετά καλά με πολύ πιο προσιτή τιμή. Το PlayStation 4 είχε ευελιξία και μια εκπληκτική βιβλιοθήκη βιντεοπαιχνιδιών που του έδωσε την όθηση που χρειαζόταν. Μία από τις πιο καινοτόμες κονσόλες που κυκλοφόρησαν είναι το Wii. Το Wii ήταν ένα αξιοσημείωτο σημείο καμπής για τη βιομηχανία των βιντεοπαιχνιδιών, όχι μόνο λόγω του σχεδιασμού και ελέγχου κίνησης, αλλά και επειδή ανανέωσε τον τρόπο που βλέπουμε τα βιντεοπαιχνίδια. Ήταν μια κονσόλα που μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από όλους. Παιδιά, εφήβους, γονείς, ακόμα και παππούδες. Ήταν ό,τι πιο καυτό κυκλοφορούσε εκείνη την εποχή στην αγορά, με τη φιλική προς την οικογένεια στάση «ας δεθούμε» μέσω του παιχνιδιού. Το Wii βοήθησε ώστε να γίνουν τα βιντεοπαιχνίδια προσβάσιμα για όλους. Είχε επίσης μια βιβλιοθήκη πολύ καλών τίτλων, όπως το Mario και πολλά άλλα remakes, αλλά και νέες IP, καθιστώντας την μια σχεδόν τέλεια κονσόλα για την εποχή της. Η μέχρι τώρα πορεία των κονσολών βιντεοπαιχνιδιών δείχνουν ότι πρόκειται για ένα συνεχώς αναπτυσσόμενο πεδίο που βελτιώνει όλο και περισσότερο την οικιακή εμπειρία gaming.